Έλα και το πρώτο καλημερούδια. Δεν θέλει. Από το αυτοκίνητο, τι μου κάνετε, πώς μου είσαστε, ελπίζω όλοι και όλες να είσαστε πάρα πολύ καλά. Έχω χάσει τα κλειδιά του αυτοκίνητου. Πήρα τα δεύτερα κλειδιά τώρα, για να μην βλέπετε μέσα στο αυτοκίνητο. Δεν μπορώ να καταλάβω τι τα έχω κάνει ρε παιδιά. Λοιπόν, έχω πάρει και το μπουφάν το άβολο μαζί, να το πάω δίπλα από τη φυσιοθεραπεία, φυσικοθεραπεία, πάντα φυσιοθεραπεία το λέω. Δεν ξέρω αν είναι και τα δύο σωστά βέβαια, φυσικοθεραπεία ξέρω ότι είναι σίγουρα, αλλά τέλος πάντων έχει ένα καθαριστήριο να δω αν μπορούν να το αναλάβουν γιατί είναι ποπουλένιο και δεν ξέρω τι παίζει. Και επειδή είναι αυτό το υλικό το πολύ λεπτό που σας έλεγα το περίεργο, το δεν ξέρω τι το συμβαίνει και αυτό είναι το μπουφάν εδώ πέρα, να το πάω να ρωτήσω να δω αν μπορώ να το πλύνω, γιατί έχει συρθεί σε όλα τα μετρό και σε όλα τα λεωφορεία του Λονδίνου το συγκεκριμένο το μπουφάν. Οπότε είπα να το φέρω στο καθαριστήριο να μην το κάνω μόνη μου και το χαλάσω. Βέβαια δεν είδα και τις οδηγίες για να σας είμαι και ειλικρινής αν μπαίνει στο πλυντήριο. Αυτό που φοράω τώρα που και αυτό είναι ποπουλένιο, το έχω χώσει το πλυντήριο άπειρες φορές. Σας αφήνω. Santa, won't you listen to me? I got a feeling that you just might agree. You know I haven't been good, but have I been so bad? Τελείωσε τη φυσικοθεραπεία μου. Το κορίτσι που μου κάνει τις μαλάξεις είναι πάρα πολύ γλυκούλα. Αλλά πονάω για κάθε φορά που πλησιάζει. Φοβάμαι. Αλλά σήμερα ήταν πάρα πολύ καλή μαζί μου, δεν μπορώ να πω. Γιατί ήξερα τι πονάω. Είμαι πιασμένη αριστερά χάλια από το ταξίδι. Χειροτέρεψα. Εδώ, όλο αυτό το κομμάτι. Και αν και δεν ψωνίζω από αυτό το φαρμακείο ποτέ, ήξερα όμως την ύπαρξή του. Έχει κοντά ένα φαρμακείο. Μ' άρεσε πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Δείτε τι ωραία τσαντούλα μου έδωσε. Χριστουγεννιάτικη. Μου έβαλε μέσα και ένα βιβλιαράκι. Και η γυναίκα μου εξήγησε ότι στρεφαίνει καραμέλες. Δεν κάνει να πίνουμε για πολλές μέρες, να τις τρώμε, όχι πάνω από τρεις ημέρες. Κάτι το οποίο δεν το γνώριζα, πρώτη φορά το άκουσα, γιατί μου είπε ότι δεν είναι απλές καραμέλες για το λαιμό. Οπότε καλό είναι να τρώω μέχρι τέσσερις την ημέρα και για τρεις μέρες μόνο. Α, πήγα να βάλω ζώνη εγώ, ό,τι να είναι. Πάρα πολύ ωραία και μ' άρεσε γιατί μπήκα μέσα και έπαιζε jazz μουσική. Και μου έδωσε και αυτή την τόσο χαριτωμένη τσαντούλα. Τι ωραία, μου έφτιαξε τη διάθεση, κυρία, στο φαρμακείο. Πάμε τώρα στο σούπερ μάρκετ. Βαριέμαι πάρα πολύ, για να σας είμαι ειλικρινής. Τι έχω κάνει εδώ τώρα, χωράω, Παναγίτσα μου. Έλα, τα κατάφερα. Δεν θέλω καθόλου. Στη φυσικοθεραπεία πρώτη φορά πήγαινα με πάρω ύπνος. Θα γινόμουν ρεζίλη. Επιστροφή στη βάση μου. Αγχώθηκα τώρα γιατί δεν θα προλάβω να μαγειρέψω. Α, όχι, έχω βγάλει. Λοιπόν, εδώ θέλω να πάω. Εν τω μεταξύ, σήμερα το πρωί που ξύπνησα, προσπάθησα να βάλω και λίγο τάκι στο σπίτι. Το οποίο έχει φτιαχτεί κατά 80%. Από προχθές που γυρίσαμε από το Λονδίνο, δεν έχω καταφέρει να βάλω τάκι μέσα στο σπίτι. Ειδικά εκεί πέρα που είναι το τραπέζι, γίνεται χαμός γιατί έχω ακόμα τα δώρα που έχω πάρει για όλους. Τα έχω παρατήσει εκεί. Εντάξει, τα υπόλοιπα πάμε καλά, δηλαδή μου έχει βγει τώρα πλέον ένα μισό πλυντήριο, φανταστείτε. Έχω ήδη τώρα βέβαια να το πλένετε μέσα, έτσι. Μην ξεχνιόμαστε. Και αποφάσισα σήμερα, μισό λεπτάκι δώστε μου. Αποφάσισα λοιπόν σήμερα να φτιάξω γιουβετσάκι γαρίδας. Έλεγα στην αρχή να φτιάξω γιουβέτσι με μοσχαράκι, αλλά επειδή θα αργούσε πάρα πολύ, είπα να μην το επιχειρήσω, αλλά θα μπορούσα να έχω πάρει γιατί με πήραν από τη λογοθεραπεία του Αλέξανδρου και μου είπαν ότι θα κυρωθεί το σημερινό μάθημα, γιατί η κυρία μας είναι αρρωστούλα και όχι τίποτα άλλο, του έχει λείψει το Αλέξανδρο η κυρία Κατερίνα, την αγαπάει πάρα πολύ. Έχουμε πετύχει φοβερή, καταπληκτική, δεν έχω λόγια για το πόσο καλή είναι η λογοθεραπεύτρια του Αλέξανδρου φέτος. Και τώρα θα φτιάξω, η ώρα είναι 12, σε μία ώρα πρέπει να φύγω να πάω να πάρω τον Αλέξανδρο, είναι 12 παρα 5 βασικά, και να πάω να πάρω τον Αλέξανδρο. Οπότε θα μπορέσουμε να καθίσουμε σπίτι, που έχει ακυρωθεί το μάθημα, να είμαστε πιο χαλαρά για να πάμε οδοντίατρο
Και μετά απλά θα είμαι λίγο σε τζίτα να γυρίσω γρήγορα τον οδοντίατρο για να μπορέσω να πάω στη συνάντηση του σχολείου, γιατί σήμερα έχουμε συνάντηση. Το πρωί που πήγα μου έδωσε η δασκάλα του και το ποίημα που θα πει ο Αλέξανδρος στη γιορτή του σχολείου. Θα μας ενημερώσουν για τη γιορτή, πότε θα γίνει και διάφορα τέτοια έτσι πράγματα. Τώρα έχουμε λίγο φασαρία, απορροφητήρας, βραστήρας, χαμός. Θα επιχειρήσω να φτιάξω γιουβέτσι στην κατσαρόλα, γιατί δεν θα προλάβω μέσα σε αυτή την ώρα να ανοίξω και φούρνο και. Θα πρέπει μετά να το κλείσω, να φύγω, μετά να το ξανασυνεχίσω και θα γίνει το φαγητό χάλια. Το γιουβετσάκι της Τεμπέλας πάει πάρα πολύ καλά. Δοκίμασα και λίγο τώρα κρυθαράκι και βγήκε τέλειο και τώρα πριν λίγο πρόσθεσα και τις γαριδούλες. Πείτε μου αν δοκιμάζετε κι εσείς το φαγητό πριν το σερβίρετε, για να δείτε αν χρειάζεται κάτι άλλο να ξαναπροσθέσετε ή οτιδήποτε. Λοιπόν, για να δω, να σας πω αν είναι ωραίο το γιουβετσάκι της Τεμπέλας. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Παιδιά, είναι τέλειο. Θα σας πω τώρα πώς το έκανα. Εγώ πώς το κάνω το γιουβέτσι. Ψήνω συνήθως, βράζω συνήθως μαζί με τη σάλτσα το κρέας ή τις γαρίδες. Και καλά, τώρα είναι γαρίδες, γι' αυτό έγινε και γρήγορα. Απλά ήθελα να γίνει το κρυθαράκι πιο γρήγορα, γι' αυτό προτίμησα να το κάνω στην κατσαρόλα. Και μετά παίρνω όλο το ζουμί μαζί με το πεστό, με το μοσχαράκι και το βάζω μέσα στο πυρέξ με το κρυθάρι. Εγώ απλώς το κρυθάρι και μετά πετάω το ζουμί μαζί με το κρέας μέσα και το αφήνω στο φούρνο να βράσει. Αλλά μέσα στο φούρνο αργεί πιο πολύ. Και επειδή τώρα βιαζόμουν, παιδιά, είναι και 23 και έχω γιουβέτσι και ξεκίνησα παραπέντε. Λοιπόν, τι έκανα. Έβαλα λάδι, κρεμμύδι. Τσιγάρισα όσο τσιγαριστήκαν τέλος πάντων οι γαρίδες, γιατί μου τα βγάλαν και τα δικά τους τα ζουμιά. Τις αφαίρεσα. Ναι, τις αφαίρεσα. Και μετά έριξα μέσα στο ζουμί που είχε δημιουργηθεί το κρυθαράκι. Έβαλα μέσα 2 κνόρια, γιατί βάζω πολύ νερό εγώ και περιμένω να το πιει. Δεν βάζω πολύ σάλτσα, δηλαδή το κάνω κατακόκκινο, το κάνω πορτοκαλί. Και έβαλα 2 κνόρ. Έβαλα πρώτα τη μία, δοκίμασα, είδα ότι θέλει κι άλλο και έβαλα άλλη μία κνόρ. 1,5 κουταλιά του γλυκού ζάχαρη, το νεράκι, ανακάτεμα. Και είναι έτοιμο, παιδιά. Μέσα σε τίποτα. Μισή ώρα. Μέσα σε μισή ώρα, πραγματικά έχω γιουβετσάκι και δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από το γιουβετσάκι που κάνω στο πυρέξ. Έπλυνα τα μισά. Το άλλο κουτί θα δω πότε. Κοιτάξτε αυτό πόσο διαφορετικό είναι, για να καταλάβετε ότι αυτό κάνει και αυτό το ματ, κάπως λέγεται τώρα αυτό, αλλά εγώ δεν τα ξέρω. Αυτό είναι γυαλιστερό και αυτό είναι ματ. Να σας πω την αλήθεια, θα αφήσω αυτά για καλά και θα βάλω αυτά γιατί ήθελα και καινούργια μαχαιροπύρουνα. Κάτι έχουμε πάθει με τα πυρούνια, ρε παιδιά. Έχουν εξαφανιστεί τα πυρούνια μας. Τα τρώει το πλυντήριο. Κλασική περίπτωση, σαν την κάλτσα. Τα τρώει το πλυντήριο ρούχων ή τα τρώει το πλυντήριο πιάτων. Κάτι έχουν γίνει τα πυρούνια μας, τέλος πάντων. Και λέω να τα αλλάξω. Απλά αυτά δεν παίρνουν πλυντήριο όμως πιάτων. Βρέξτε τα χεράκια. Ωραία, πάρ' το σαπουνάκι σου. Πάμε. Κάτσε να ξεπλύνει η μαμά που είναι έτοιμη. Α, τι ωραίο το ταπεράκι που γύρισε. Σχεδόν άδειο. Μπράβο, Αλέξανδρε. Τίποτα, παιδιά, δεν έχει να ζηλέψει τίποτα το γιουβετσάκι όπως το έκανα. Πάρα πολύ ωραίο. Δεν ξέρω αν εσείς το κάνατε έτσι το γιουβετσί τώρα και σας φαίνεται περίεργο. Που μου φαίνεται περίεργο. Αλλά πάρα πολύ ωραίο. Μόλις ετοιμάστηκα, να σας πω την αλήθεια, φρεσκαρίστηκα και λίγο. Αφού σήμερα θα συναντηθώ με τις μαμάδες από το σχολείο του Αλέξανδρου, μην πάμε έτσι. Οπότε έκανα λίγο την μπουκλίτσα μου, έβαλα λίγο το κραγιονάκι μου, μην φανταστείτε τίποτα της προκοπής. Και φύγαμε για παιδοδοντίατρο που θέλω να πιστεύω ότι θα κάτσει και θα κάνει τον καθαρισμό του, γιατί τον έχω προσπαθήσει άλλες 3 φορές. Έχουμε πάει δοντίατρο και φύγαμε. Τώρα είπα να προσπαθήσω σε άλλο δοντιατρίο. Μια φίλη μου το δοντιατρίο που θα πάμε μαζί με την κόρη της, να κάτσει πρώτα εκείνη, μπας και τη δει και έτσι πάρει λίγο μπρος η κατάσταση, γιατί δεν το βλέπω. Και πρέπει οπωσδήποτε να κάνει καθαρισμό ο Αλέξανδρος και να κάνουμε και έναν έλεγχο. Να δούμε τι θα μας πει. Έχει υπομονή, μου είπε η φίλη μου η Ανθή, ο οδοντίατρός της. Θέλω να πιστεύω ότι θα έχει υπομονή και για τον Αλέξανδρο. Με αναβάζει από τις σκάλες αυτή εδώ τώρα. Να μου κάνει γυμναστική, λέει, γιατί είμαι γύμναστη. Τι εννοεί. Τι έχω. Έχει κι άλλον όροφο. Είχε ημιόροφο. Α, ωραία.
ακυρώθηκα. Είμαι πάρα πολύ ταλαιπωρημένη. Από αυτό που με περιτριγυρίζει περισσότερο, να σας πω την αλήθεια. Τέλος πάντων, τελείωσα με τα πάντα. Έχω επιστρέψει σπίτι, ο Αλέξανδρος κοιμάται. Παιδιά στην οδοντίατρο, τι ωραία που έκατσε το παιδί. Τι ωραία που έκατσε το παιδί, δεν το πίστευα ότι έκατσε. Και έκανε και καθαρισμό και έκανε και φθορίωση. Σε 6 μήνες τώρα, πρώτο Θεός, να μην αλλάξει κάτι. Η ώρα έχει πάει 12.30 και δεν έχω κάνει τίποτα. Οπότε θα σας αφήσω να ξεκινήσω την επεξεργασία και αύριο έχω να σας δείξω τα δωράκια που ήρθανε για το σχολείο, για τα παιδάκια του σχολείου του Αλέξανδρου. Πάρα πολύ ωραία είναι. Να σας δώσω ιδέες, να ξέρετε αν έχουν και τα δικά σας τα παιδάκια τώρα γενέθλια. Είναι πολύ όμορφη ιδέα έτσι για δωράκι. Και θα σας πω και πάνω κάτω, όχι πάνω κάτω, έχω κρατήσει την απόδειξη για να σας πω πόσο μου πήρανε. Θα σας τα δείξω όμως αύριο, γιατί τώρα είναι και το κεφάλι μου ειλικρινά καζάνι. Πιο πολύ είναι από αυτό που με ταλαιπωρεί εδώ, αυτιά, μύτη, λαιμός. Αυτά, σας φιλώ, σας χαιρετώ και τα λέμε πάλι σωστά αύριο.